Γεια σε όλους! Καλώς ήρθατε! Στο σημερινό μάθημα γραμματικής θα μιλήσουμε για τα modal verbs. Τι είναι τα modal verbs? Είναι τα βοηθητικά ρήματα, τα οποία προσδιορίζουν το κύριο ρήμα και δηλώνουν μεταξύ άλλων ικανότητα, υποχρέωση, πιθανότητα ή άδεια. Έχουν την ίδια μορφή σε όλα τα πρόσωπα. Όταν υπάρχει στην πρόταση ένα modal verb, το κύριο ρήμα έχει τη μορφή απαρεμφάτου, δηλαδή δεν κλείνεται. Ας δούμε με μια πρώτη ματιά ποια είναι τα modal verbs. Can, could, must, may, might, shall, should, would. Ας δούμε λοιπόν πιο αναλυτικά όλα τα modal verbs. Πρώτο ρήμα που βλέπουμε είναι το can, το οποίο σημαίνει μπορώ να. Στην κατάφραση συντάσσεται αμέσως μετά το υποκείμενο και πριν το ρήμα. Στην άρνηση συντάσσεται πριν το υποκείμενο και μετά το υποκείμενο ακολουθεί το ρήμα. Και στην άρνηση παίρνει τη μορφή cannot ή can't ως συντομογραφία και ακολουθεί το υποκείμενο ενώ ακολουθείται από το ρήμα. Το ρήμα can δηλώνει ικανότητα στο παρόν. I can speak 3 languages. Έχω την ικανότητα να το κάνω. Δυνατότητα. You can buy your tickets online. Δηλώνει έμεσο αίτημα ανεπίσημα. Can I have some coffee please? Και παροχή άδειας. If you want, you can go to the park. Ας προχωρήσουμε τώρα στο ρήμα could, το οποίο σημαίνει μπορούσα ή θα μπορούσα. Είναι η παρελθοντική μορφή του can. Συντάσσεται όπως ακριβώς και το ρήμα can, μόνο που στην άρνηση γίνεται could not ή couldn't. Ποια είναι η λειτουργία του? Δηλώνει ικανότητα στο παρελθόν. It was so dark, you couldn't see anything. Έμεσο αίτημα. Could I ask a question please? Κάποια προσφορά. I could give you a lift to the station. Και τέλος, πρόταση. We could meet at the weekend. Σημείωση. Το could είναι πιο επίσημο και ευγενικό από το can. Ας προχωρήσουμε τώρα στο επόμενο ρήμα, το οποίο είναι το ρήμα must, το οποίο σημαίνει πρέπει να. Συντάσσεται όπως ακριβώς και τα προηγούμενα δύο ρήματα. Στην άρνηση σχηματίζεται ως εξής, must not ή mustn't. Πώς λειτουργεί? Το ρήμα must δηλώνει υποχρέωση. You must drink plenty of water when you are exercising. Μπορεί επίσης να δηλώσει κάποιο συμπέρασμα. She must be tired. She got up at 5 a.m. this morning. Και μπορεί να δηλώσει επίσης και πρόταση. We must go out sometime. Επόμενο είναι το ρήμα may, το οποίο σημαίνει μπορεί να, ενδέχεται να. Συντάσσεται όπως ακριβώς και τα προηγούμενα ρήματα, μόνο που στην άρνηση σχηματίζεται μόνο ως εξής. May not. Δεν έχει δηλαδή κάποια σύντομη μορφή. Πώς λειτουργεί? Δηλώνει αβεβαιότητα για κάτι που συμβαίνει ή θα συμβεί. It may rain today. Χρησιμοποιείται σε προτάσεις που δηλώνουν έτοιμα για παροχή άδειας. May I borrow the car? Καθώς και σε προτάσεις που δηλώνουν την παροχή άδειας. You may go now. Ας προχωρήσουμε τώρα στο ρήμα might, το οποίο σημαίνει μπορεί ή θα μπορούσε και αποτελεί την παρελθοντική μορφή του ρήματος may. Συντάσσεται όπως όλα τα modal verbs και στην άρνηση έχει τη μορφή might not. Το might δηλώνει αβεβαιότητα για κάτι που συμβαίνει ή θα συμβεί. I might see you tomorrow. Δηλώνει έτοιμα για παροχή άδειας. They wanted to know if they might come later. Might I just interrupt for a moment? Το may και το might είναι πιο επίσημο και ευγενικό από το could. Ας προχωρήσουμε στο ρήμα shall, το οποίο μεταφράζεται με θα και ρήμα. Στην άρνηση παίρνει τη μορφή shall not και δηλώνει κάποια πρόταση ή προσφορά. Shall I cook dinner tonight? Επιπλέον δηλώνει κάποια επίσημη εντολή. Students shall remain silent through the exam. Προχωράμε στο ρήμα should, το οποίο αποτελεί την παρελθοντική μορφή του ρήματος shall και σημαίνει πρέπει με την έννοια του θα ήταν καλό. Συντάσσεται όπως και τα προηγούμενα ρήματα και στην άρνηση παίρνει τη μορφή should not ή shouldn't. Δηλώνει ζήτηση ή παροχή συμβουλής. What should I wear? You should wear the brown coat. Επίσης δηλώνει υποχρέωση, όμως είναι πιο αδύναμο από το ρήμα must. You shouldn't have said that. Και τέλος δηλώνει πιθανότητα ή προσδοκία. Are you ready? The train should be here soon. Τελευταίο modal verb για το σημερινό βίντεο είναι το ρήμα would, το οποίο σημαίνει θα και ρήμα. Στην άρνηση παίρνει τη μορφή would not ή wouldn't και χρησιμοποιείται για λόγια σκέψης ή πράξεις από το παρελθόν. I thought we would be late. He promised that he would help. Η παροντική μορφή του ρήματος would
είναι το will, για το οποίο θα μιλήσουμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Αυτά είναι λοιπόν τα modal verbs. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και να σας φάνηκε χρήσιμο. Μπορείτε να με βρείτε στο Instagram και στο TikTok και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά.